Είναι κανείς εκεί? Γεια σου. Ψάχνω το σπίτι της γιαγιάς Πάκετ. Της γιαγιάς Πάκετ. Μπορείς να σταματήσεις να τραγουδάς για λίγο? Όχι, δεν γίνεται, μακάρι να μπορούσα. Μα με μάγεψαν πριν από 30 χρόνια. Και τώρα ό,τι κι αν σκέφτομαι, στα λέω τραγουδιστά. Τα πάντα? Τα πάντα. Μα μίλησες, μόλις τώρα. Αλήθεια. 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 Αλήθεια, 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 αλήθεια. Γιαγιά, Τι συμβαίνει, ποιος είναι? εγώ είμαι. Έρχομαι να σε βρω. Όχι, αγάπη μου, δεν γίνεται να έρθεις. Έχω να πλέξω κάτι δαντέλες. Γιαγιά, τι συμβαίνει? Πρέπει να κλείσω, γλυκιά μου. Αέρα! Αχ, όχι. Κύριε Τράγε, η γιαγιά κινδυνεύει. Πρέπει να βρω αμέσως το δρόμο για το σπίτι της. Ήρθες στο σωστό τράγο. Α, ωραία. Και άλλο τραγούδι. Να μάγισσα κακιά, με τιμώρησε σκληρά. Ναι, κατάλαβα. Από τότε ό,τι κι αν πω, το λέω τραγουδιστά. Κι έτσι απομονώθηκα και ζω στην ερημιά. Μα είναι λίγο δύσκολα εδώ. Πολύ ωραία. Δύσκολα αντέχεις την άγρια μοναξιά. Κίνδυνο το κρύο και την ερημιά. Να τα τούνελ. Εγώ θέλω αυτό που οδηγεί στο Packet Grove. Ευτυχώς τα κεράτα μου βρίσκουν λύσεις στη στιγμή. Μ' αυτά κάνω τα πίστευτα, ό,τι κι αν χρειαστεί. Έχω κεράτα κεραίες, μοσεστές παραλλαγές. Με μαλλιά χωρίς μαλλιαγιάδες και αρκούμε αν θες. Μπορείς να με βοηθήσεις? Στο βουνό περνάς καλά, αλλά περπάτα όπως κι εγώ προσεκτικά. Σκαλά στο βουνό, μα φτάνει ένα λεπτό. Θα χάσεις τη ζωή σου στο βουνό. Και ποιος την κατεβαίνει για στοιχεία το βουνό. Aquí κάνω στη βάδα πρέπει να προφυλακτώ. Δεν κλαίω, δεν ουρλιάζω, συνέχεια τραγουδώ. Δεν φταίω εγώ η μάγισσα, τρέξτε για να σωθώ. Ιμπαμπαριμπαρι, ριμπαριμπαμπο. Ιμπαμπαριμπα, ουμπαμπα, ουμερεγκανόν. Τιγκαρενγκα, ταγκαρενγκα, ουαia. Ιωουαia, ιμπαμπαριμπαμπα. Κόκκινο σκουφίτσα! Γιαγιά. Την κάπα σου! Την κάπα σου! Είχα προετοιμαστεί! Με λένε Τζαβές και τραγουδάω. Τράγος με μπάντζο και περπατάω. Στο δρόμο βρέθηκα μοτοσικλέτας. Στο λαιμό έπεσα και δεν με βρήκαν. Και σε ένα κλαδί. Και σε ένα βράχο. Και σε ένα ορειβάτι. Και σε ένα κάστορα. Και σ' άλλο κάστορα. Στη μεγάλη πόλη μέσα τριγυρνώ. Στη μεγάλη πόλη πάω χωρίς σκοπό. Στο χωριό έχει φασαρία, μα εδώ έχει ησυχία. Παιδιά, προσγειώθηκα πάνω σε έναν τράγο που τραγουδάει. Τώρα εδώ είναι σκοτάδια και μυρίζει φασολάδα.
Τραυματίστηκα στην πόλη ο φτωχός και φύγα μακριά να ζήσω μοναχός. Εδώ δεν θα κινδυνεύω, τις πληγές μου θεραπεύω και καμιά ψυχική, σωματική και άλλη ταραχή δεν μπορεί εδώ να μου συμβεί. Και καμία... Μια για πάντα θέλω να φύγω από εδώ και στην Κίνα μετανάστης θα γίνω. Γιατί εδώ είναι φυλακή, είναι πόνος η ζωή και δεν έχω ησυχάσει ούτε στιγμή. Είμαι ζωντανός! Είμαι ζωντανός! Η ζωή μου είναι και πάλι ωραία όπως παλιά. Μια ομορφιά, μια χαρά, νιώθω πάλι τυχερό.